Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τετάρτη 23 Αυγούστου του 2023. Όπως καταλαβαίνετε, όσοι έχετε τη δύναμη να δείτε τηλεόραση, γιατί προσωπικά δεν έχω τη δύναμη να δω ούτε τηλεόραση, το ομολογώ, ούτε να διαβάσω σχετικά άρθρα για το τι καίγεται, πώς καίγεται, πραγματικά είναι αυτό που συμβαίνει, νομίζω ότι είναι άνω ποταμών. Και άνω ποταμών είναι και οι δηλώσεις που γίνονται. Δηλαδή, σήμερα τον κύριο Κικίλια και λέει ήταν το χειρότερο καλοκαίρι από τότε που μετράμε μετεωρολογικά δεδομένα. Καλά, συγγνώμη, ο κύριος Κικίλια περίμενε να καεί η Ελλάδα για να καταλάβει ότι είναι το χειρότερο καλοκαίρι. Πριν τις πυρκαγιές που άνοιξαν πριν 5 μέρες. Δεν το ήξερε αυτό για να πάρει μέτρα. Τι μας το λέει τώρα? Εμείς θέλουμε υπουργό για να κάνει διαπιστώσεις, ή θέλουμε υπουργό για να παίρνει μέτρα, ούτως ώστε αφού έχουμε το χειρότερο καλοκαίρι να μην πιάνουν φωτιές, και αν πιάνουν φωτιές να είμαστε έτοιμοι να τις σβήσουμε? Τι κόλπα είναι αυτά? Πού τα βρήκατε αυτά και πού σας βρήκαν? Δεν ξέρω. Πού σας βρήκαν? Ο άλλος πάλι από τον Άριο Πάγο λέει θα κάνει κατόπιν εορτής έρευνα για το γιατί μπήκαν οι φωτιές στον Εύρο. Κατόπιν εορτής. Θα μου πείτε, ο εισαγγελέας του Αρίου Πάγου δεν πρέπει να κάνει προκαταρκτικά. Γιατί? Ας έκανε από πριν. Τι συμβαίνει εκεί πάνω? Τόσα δημοσιεύματα υπάρχουν. Εννοώ με τις διελεύσεις είχαν ξαναβάλει φωτιά διάφοροι εκεί πέρα. Αν ευθύνονται κάποιοι, αυτό δεν έπρεπε να το δει πιο πριν? Έπρεπε να καεί η Ελλάδα και μετά να κάνουμε διαπιστώσεις και να κάνουμε φακέλους και ποιος φταίει, ποιος δεν φταίει? Εγώ θυμάμαι μία από τις αρχές της διοικήσεως που μας μαθαίναν ήταν διοικήν εστί προβλέπειν. Να το ξαναπώ. Διοικήν εστί προβλέπειν. Υπήρχε και ένα άλλο. Καλίον το προβλέπειν του θεραπεύειν. Έτσι. Εδώ τι να θεραπεύσεις? Όταν σου καεί η μισή Ελλάδα, δεν ξέρω τι έγινε, ένα στρατόπεδο του Καποτά, κρίσιμο στρατόπεδο, κινδύνευε. Δεν ξέρω τι έγινε με την Ελευσίνα πάλι, με την αεροπορική βάση της Ελευσίνας. Ο Εύρος, η Ροδόπη. Αυτά όλα έχουν και εθνική διάσταση. Αλλά πώς να καταλάβουν τι σημαίνει εθνική ασφάλεια όταν δεν έχουν την αίσθηση της εθνικής ασφάλειας? Ξέρετε τι μου είπε σήμερα? Ένας μου στείλε με βάση αυτή την αναφορά που έκανα χθες από την Κύπρο. Και εγώ θέλω να φύγω από την Κύπρο, γιατί δεν νιώθω ασφαλής. Μα δεν νιώθεις ασφαλής γιατί δεν σου έδωσε αυτό το αίσθημα ασφάλειας η κυβέρνηση της Κυπριακής Δημοκρατίας, η οποία όμως από μόνη της, λόγω μεγέθους και λόγω τέλος πάντων του ιστορικού, δεν μπορεί να δώσει αίσθημα ασφάλειας μόνη της. Η Ελλάδα, η Αθήνα έπρεπε να δώσει αίσθημα ασφάλειας στην Κυπριακή Δημοκρατία και η κυβέρνηση της Κυπριακής Δημοκρατίας με τη σειρά της να δώσει αίσθημα ασφάλειας. Αλλά η έννοια της εθνικής ασφάλειας δεν υπάρχει στους γιάπηδες και σε διάφορους που διαχειρίζονται την εξουσία. Δεν τους νοιάζει, δεν τους ενδιαφέρει, αλλά δεν είναι και στοιχείο το οποίο μπορεί να, για να μην σας πω, επειδή υπάρχει και η λέξη εθνική, μπορεί να παθαίνουν και καμιά αλλεργία. Και με αυτούς θα πάει η Ελλάδα μπροστά? Τι θα μείνει στο τέλος του τετραετίας? Το έχει σκεφτεί κανένας? Τι περιμένω, μόνο που να πάνε καλά οι μετοχές και οι δείκτες? Τι θα πει δείκτες? Όταν ζει στο λικανοπαίδιο 5-6 εκατομμύρια άνθρωποι με δηλητηριασμένη ατμόσφαιρα από τις πυρκαγιές? Ποιοι δείκτες? Λοιπόν, χθες έκανα ένα λάθος. Είπα ομοιοπαθούντες. Και η λέξη είναι ο ομοιοπαθής του ομοιοπαθούς ή ομοιοπαθής. Αλλά υπάρχει και ο ομοιοπαθών. Ο ομοιοπαθών είναι του ομοιοπαθόντος, του παθόντος είναι, αν και υπάρχει, τώρα δεν ξέρω για ποιο λόγο, οι συμπαθούντες, τώρα δεν ξέρω αν είναι λάθος το ομοιοπαθούντες ή ομοιοπαθόντες. Εν πάση περιπτώσει, πιο σωστό ήταν να χρησιμοποιήσω τη λέξη η ομοιοπαθής. Αν και το ομοιοπαθόν μου φαίνεται πιο εμφατικό. Αλλά εδώ θέλουμε κανένα δυνατό ή δυνατή φιλόλογο από τους παλιούς που ήξεραν γράμματα. Τι να σας πω τώρα, είχα καθηγητές οι οποίοι ήξεραν γράμματα, πάνω αυτά, τελειώσαν τώρα. Όσο περνάει ο καιρός, προσέξτε, επί αιώνες και χιλιετίες είχαμε τη διαδικασία του εξελληνισμού. Βάρβαρος ήταν αυτός που μιλούσε βαρβαρικά, δηλαδή ακατάληπτα για μας τους Έλληνες.
Και ξέρετε, αυτήν τη λέξη την άκουσα στην Τραπεζίνα, το έχω ξαναπεί. Ήταν ένας ελληνόφωνος εκεί και λέω, το ρώτησε στα ποντιακά, είπε, αυτός ντο λέει. Τι λέει αυτός? Και λέει, χάσονα τον, αυτός βαρβαρίζει. Δηλαδή δεν ξέρει τι λέει. Βαρβαρίζει, έτσι. Είχαμε λοιπόν την διαδικασία, υπό την έννοια όχι της αγριότητας, ότι δεν ήταν του ελληνικού κόσμου και του εξελληνισμού των βαρβάρων. Τις τελευταίες διαδικασίες έχει αρχίσει αντίστροφη μέτρηση του εκβαρβαρισμού των Ελλήνων. Εντάξει, διότι όταν έχεις φτάσει σε ένα επίπεδο η παιδεία σου και κάθε χρόνος που περνάει πέφτει το επίπεδο της παιδείας, πώς αλλιώς λέγεται αυτό? Αυτό λέγεται εκβαρβαρισμός και τίποτα δεν είναι ξεκάρφωτο. Το ένα είναι αλληλένδετο του άλλου και αυτό που βλέπουμε με την κατάσταση στην πατρίδα μας. Τέλος πάντων, αυτό που είδα είναι το εξής, ότι δύο χωριά, η Χιλή και η Νύψα, ποντιακά χωριά, η Χιλή είναι και Μικροσιάτες και Πόντι, η Νύψα νομίζω ότι είναι ένα καθαρά ποντιακό χωριό, φίλοι είναι εκεί πάνω, γεια σας παιδιά αν μας βλέπετε. Αυτοί λοιπόν, επειδή ακόμα έχουν τα χαρακτηριστικά κοινότητας, ενώθηκαν και έκαναν αυτό που είχα πει σε άλλη εκπομπή. Στο χωριό μου δεν υπήρχε ποτέ πυροσβεστική, ούτε καλούσαν την πυροσβεστική, επειδή έχουμε ένα πολύ μεγάλο δάσος. Από τις αρχές του 20ου αιώνα, όταν έπιανε φωτιά, χτύπαγε η καμπάνα και δεν ξέρω, με έναν τρόπο θα έλεγα ακαθόριστο, ο καθένας είχε ρόλο. Άλλος έφερνε άλλο εργαλείο εναντίον της φωτιάς, άλλος έφερνε αυτά τα μεγάλα τα πριόνια και πήγαιναν, προσέξτε, είχαν πεδία κατάσβεσης της πυρκαγιάς. Έβλεπαν προς τα που είναι ο αέρας και έκοβαν δέντρα στην κατεύθυνση της φωτιάς και έκαναν μια ζώνη και έτσι σταματούσαν τη φωτιά. Αλλά αυτό το έκανε το χωριό χωρίς να πατήσει ποτέ κανείς κρατικός υπάλληλος να σβήσει. Μόνοι μας, έτσι μόνοι τους έσβησαν τη φωτιά. Οι κοινότητες, δεν υπάρχουν κοινότητες πλέον, τις διέλυσαν οι εξυγχρονιστές, έτσι. Λοιπόν, οι κοινότητες Νύψας και Χιλής Εύρο έσβησαν τις πυρκαγιές. Γιατί? Γιατί κατάλαβαν ότι δεν υπάρχει κράτος. Σου λέει, γιατί περιμένω εγώ το κράτος και αν δεν έρθει να καεί το σπίτι μου? Είναι ένα μήνυμα αυτό. Η ανασύσταση των ελληνικών κοινοτήτων, αλλά πώς να την κάνεις? Δεν μπορεί να γίνεται μόνη της. Όταν σου την διαλύει η Αθήνα, σου διαλύει τις κοινότητες. Προχθές ήμουν με τον Δήμαρχο σε μια εκδήλωση που κάναμε πάνω στον Κεχρόχα από Καβάλας, ήμουν με τον Δήμαρχο Χρυσοπόλεως, ο οποίος είναι και υπεύθυνος, ο Δήμος έχει και την ορεινή Καβάλα. Και επειδή έχει 20 χρόνια δήμαρχος αυτός και αυτοδιοικητικός, μου είπε ότι ήταν τραγικό λάθος η διάλυση όχι μόνο των κοινοτήτων και των νομαρχιών. Οι νομαρχίες είχαν συγκεκριμένη υπόσταση, θέλετε να κάνετε μεταρρύθμιση της αυτοδιοίκησης, να κάνετε τριτοβάθμιο εκλεγόμενο, κάντε το. Γιατί έπρεπε να διαλύσουν τις νομαρχίες και να κάνουν αντιπεριφέρειες, πήραν από εδώ αρμοδιότητες. Μου λέει ότι υπάρχουν κενά αρμοδιοτήτων. Δεν υπάρχουν, για κάποιες αρμοδιότητες που αφήρασαν από τις νομαρχίες δεν πήγα πουθενά. Τρύπες. Και έτσι έχουμε αυτά που βλέπουμε. Επίσης, τι άλλο είδα? Είδα ότι τώρα στις πυρκαγιές λέει, έχω εδώ το πυροσβεστικό 3 ώρες και δεν έχει νερό. Μα όταν λέμε κάντε ομβροδεξαμενές, κάντε δεξαμενές ταμιευτήρες μέσα σε λάκους, σε ρέματα, ούτως ώστε αν χρειαστεί χτύπα ξύλο, να αντί να τρέχεις 1 ώρα να πας, 1 ώρα να έρθεις, έφυγε η φωτιά, εκεί στα 5-10 λεπτά πήγαινε, γέμισε, όλα τα οχήματα έχουν τη δυνατότητα να ρουφάνε, γέμισε, σβήσει τη φωτιά. Αλλά την εγκαταλείψαμε, είναι μια εγκαταλειμμένη ανυπεράσπιστη χώρα η πατρίδα μας και δεν το λέω αυτό για να χάσουμε, να πλήξω το ήθικό μας, ίσα ίσα για να χαλιβδώσουμε. Την πατρίδα μας πρέπει να τη σώσουμε εμείς οι πολίτες, όπως βρήκαν τον τρόπο οι κάτοικοι της Νύψας και της Χιλής να τη βρούμε και εμείς. Λοιπόν, σαν σήμερα, καταρχάς στις 29 Σεπτεμβρίου του 1938, βλέποντας ότι ο Χίτλερ είχε ήδη λύσει τα σκοινιά, είχε φύγει από τη συνθήκη των Βερσαλιών, τα παράτησε όλα, τα καταπάτησε όλα, η οποία συνθήκη έλεγε ότι πρέπει να είναι στην ουσία αφοπλισμένη η Γερμανία,
και άρχισε να εξοπλίζεται, να γίνεται ισχυρή. Έσπευσαν λοιπόν στο Μόναχο οι πρωθυπουργοί Βρετανίας και Γαλλίας, Τσάμπερλεν και Νταλαντιέ, και από την άλλη πλευρά του τραπεζιού ήταν ο Χίτλερ και ο Μουσολίνι και υπέγραψαν τη Συμφωνία του Μονάχου. Ο Σταύρος τώρα ετοιμάζει το δεύτερο βιβλίο του, θα βγει μέσα το Σεπτέμβριο, δεν ξέρω τι τίτλο θα έχει, πάντως ξέρω το θέμα, ότι είναι τα ιστορικά παραδείγματα της πολιτικής του κατευνασμού. Η πολιτική λοιπόν που ακολούθησαν οι Τσάμπερλεν και Νταλαντιέ είναι ένα από τα θέματα που πραγματεύεται το βιβλίο, υπήρχε και στη διδακτορική του διατριβή. Πού οδήγησε ο κατευνασμός? Ο κατευνασμός, ενώ υποσχέθηκε, υποτίθεται ο Χίτλερ, οδήγησε στο να πάρει μετά τη Σουδητεία, αμέσως μετά. Και επειδή ακριβώς είδε τον κατευνασμό ο Στάλιν, έβαλε τον κατευνασμό από πλευράς των Δυτικών, ότι ακολούθησαν πολιτική κατευνασμού έναντι του Χίτλερ, έκανε και αυτό το ίδιο. Διότι συνήθως, και εγώ δεν είμαι σταλινικός, σας είπα, δεν με νοιάζουν ιδεολογίες, ούτε δεξιά ούτε αριστερά, αυτά η ιδεολογία μου, και σας μίλησα καθαρά. Είναι κράτος. Η Ελλάδα πρέπει να έχει ένα κράτος που λειτουργεί, είναι αποτελεσματικό, σέβεται τους πολίτες, προστατεύει τους πολίτες και έχει βασικές πρόνοιες για τον εξωελλαδικό ελληνισμό, για την παιδεία. Αυτό είναι η ιδεολογία μου. Τώρα με κυβερνάει κεντροαριστερός ή κεντροδεξιός, τι με νοιάζει? Δεν μπορεί να κυβερνάει πάντα ένας. Θα κυβερνάει μια, 2 τετραετίες ο ένας, θα έρχεται ο άλλος. Εντάξει, και τι έγινε? Με ενδιαφέρει να λειτουργεί το κράτος. Στο Βέλγιο 2 χρόνια δεν μπορούσαν, μπορεί 2,5 νομίζω, να σχηματίσουν κυβέρνηση. Είχαν τα δικά τους. Το κράτος λειτουργούσε όμως. Πού να λειτουργήσει εδώ το κράτος να το έχουμε κομματικοποιήσει? Και επειδή τα έχω δει αυτά, ξέρετε, όταν είσαι κομματικοποιημένος, εσύ δεν ορκίζεσαι στο κόμμα, ορκίζεσαι στο κράτος όταν ορκίζεσαι δημόσιος υπάλληλος. Αλλά έρχεται στιγμή που αποκλίνουν τα συμφέροντα του κράτους από τα συμφέροντα του κόμματος. Και τότε πολλοί προσπαθούν να εξυπηρετήσουν τα συμφέροντα του κόμματος και έτσι παραβαίνουν τον όρκο τους. Δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Κράτος λοιπόν. Αλλά εν πάση περιπτώσει, εγώ σας είπα, δεν έχω σχέση ούτε με τους σταλινικούς ούτε με τους αντισταλινικούς. Πάντως, όσοι θέλουν να κατηγορήσουν τους κομμουνιστές ή τη Σοβιετική Ένωση, λένε εσείς που τα βρήκατε με τον Χίτλερ για τη συμφωνία Μολότοφ-Ρίμπερτορπ που υπογράφηκε σαν σήμερα. Αποκρύπτουν όμως ότι 1 χρόνο πριν είχε υπογραφεί, σχεδόν 1 χρόνο πριν, 11 μήνες πριν, είχε υπογραφεί η συμφωνία του Μονάχου μεταξύ, όπως είπαμε, Τσάμπερλεν, Νταλαντιέ από τη μια πλευρά, Χίτλερ, Μουσολίνι από την άλλη. Πάμε να δούμε το ιστορικό της σαν σήμερα υπογραφής συμφωνίας Μολότοφ-Ρίμπερτορπ και τι σημασία είχε αυτή. Και να πούμε ότι όσο διαρκούσε η συμφωνία Μολότοφ-Ρίμπερτορπ, εδώ το παράρτημα του Κομμουνιστικού Κόμματος Σοβιετικής Ένωσης, τώρα κάποιοι θα παρεξηγηθούν, αλλά τι να κάνουμε παιδιά, έτσι είναι η αλήθεια. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας λειτουργούσε ως παράρτημα του Κουκουσέ. Εδώ λοιπόν υπάρχουν και εξώφυλλα του ριζοσπάστη του παράνομου τότε. Ήταν δίπλα-δίπλα το σφυροδρέπανο και ο Σταυρός ο Αγγελωτός και σε ελληνική έκδοση. Και όταν μπήκαν οι Γερμανοί μέσα 5-6 Απριλίου του 1941, μέχρι το καλοκαίρι δεν έγινε καμία αντιστασιακή κίνηση. Μόνον όταν εισέβαλαν οι Γερμανοί, ο Χίτλερ με τον Μπαρμπαρόσα στη Σοβιετική Ένωση, αμέσως μετά ιδρύθηκε το ΕΑΜ. Για να, εντάξει, να είμαστε, ξέρετε, η αλήθεια είναι θεραπευτική για όλους μας. Για όλους μας. Όσοι μπαίνουν στο λούκι, συγχωρέστε με για την έκφραση, των κομμάτων, θεωρώ ότι δεν μπορούν να έχουν ψυχική υγεία. Για να δούμε λοιπόν τώρα τι είναι το Μολότοφ-Ρίμπερτορπ, το σύμφωνο που υπογράφηκε σαν σήμερα. Μέσα στην άνοιξη του 1939, η Γερμανία φαινόταν έτοιμη να υλοποιήσει σχετικά σύντομα το σχέδιο επίθεσής της εναντίον της Πολωνίας. Οι εγγυήσεις που προσέφεραν το Ηνωμένο Βασίλειο και η Γαλλία στην Πολωνία, σχετικά με την ανεξαρτησία της χώρας,
αποδείχθηκε ότι δεν λειτουργήσαν αποτρεπτικά σε συνεχιζόμενη εκδήλωση εχθρικής διάθεσης εκ μέρους της Γερμανίας του Χίτλερ. Ένας τρόπος για την ενίσχυση των δυνάμεων του Ηνωμένου Βασιλείου και της Γαλλίας ήταν η στρατιωτική συνεργασία με τη Σοβιετική Ένωση. Από τον Απρίλιο έως τον Αύγουστο του 1939 διεξήχθησαν διαπραγματεύσεις ανάμεσα σε αυτές τις τρεις δυνάμεις με κεντρικό θέμα τη στενότερη συνεργασία για τη διατήρηση της ειρήνης στην Ευρώπη. Εξ αρχής φάνηκε ότι η επίτευξη μιας κοινώς αποδεκτής συμφωνίας ήταν αρκετά δύσκολο έργο. Το Ηνωμένο Βασίλειο πρότεινε να εγγυηθεί ξεχωριστά κάθε μία από τις τρεις δυνάμεις στην ανεξαρτησία της Πολωνίας και της Ρουμανίας, ενώ η Γαλλία πρότεινε τη συνομολόγηση Γαλλοσοβιετικής Συμμαχίας, η οποία θα δέσμευε τις δύο χώρες να συνδράμουν την Πολωνία και τη Ρουμανία αν οι συνθήκες το απαιτούσαν. Από την πλευρά της, η Σοβιετική ηγεσία πρότεινε μια τριμερή συνθήκη, η οποία θα υποχρέωνε τις τρεις δυνάμεις να συνδράμουν στρατιωτικά τα κράτη που βρίσκονταν δυτικά των συνόρων της. Τη συνθήκη αλληλοβοήθειας θα συνόδευε και μια στρατιωτική σύμβαση. Σε αντίθεση με τους Γάλλους, οι οποίοι δεν ήγεραν ιδιαίτερες εντάσεις έναντι των σοβιετικών προτάσεων, οι Βρετανοί προέβαλαν έντονες αντιρρήσεις. Κυρίως δεν επιθυμούσαν να παραχωρήσουν στους Σοβιετικούς το δικαίωμα να παρεμβαίνουν στα γειτονικά τους κράτη με τους όρους που έθεταν εκείνοι, Σοβιετικοί δηλαδή. Όσον αφορά τη στρατιωτική συνεργασία, οι δύο δυτικές δυνάμεις φάνηκαν απρόθυμες να κοινοποιήσουν απόρριτες στρατιωτικές πληροφορίες στους Σοβιετικούς επιτελείς. Γι' αυτόν τον λόγο και επέμεναν στις θέσεις τους να διεξάγονται οι συνομιλίες σε επίπεδο γενικών αρχών εν αντιθέσει με τους Σοβιετικούς, οι οποίοι επιδίωκαν να συνομιλήσουν επί συγκεκριμένων θεμάτων. Οι συνομιλίες διακόπηκαν στις 21 Αυγούστου 1939, όταν η πολωνική πλευρά απέρριψε, παρά τις γαλλικές πιέσεις, το αίτημα της Σοβιετικής Ένωσης για στάθμευση σοβιετικών στρατευμάτων εντός των εδαφών της ως μέτρο άμυνας κατά των Γερμανών. Καταλαβαίνετε, αν έμπαιναν οι Ρώσοι Σοβιετικοί στην Πολωνία, παράλληλα, μέσα στο καλοκαίρι του 1939 άρχισαν να διεξάγονται συνομιλίες μεταξύ Βερολίνου και Μόσχας. Δηλαδή, οι Σοβιετικοί μιλούσαν με Γαλλία-Αγγλία, από τη μια πόρτα έμπαιναν οι Άγγλοι και οι Γάλλοι, από την άλλη πόρτα έβγαιναν οι Γερμανοί. Από τη μια πόρτα έβγαιναν οι Γάλλοι και οι Άγγλοι, από την άλλη πόρτα έμπαιναν οι Γερμανοί. Αυτή είναι η διπλωματία. Ήδη από τον προηγούμενο Μάρτιο, ο Σοβιετικός ηγέτης Ιωσήφ Στάλιν είχε αφήσει ανοιχτό το ενδεχόμενο συνεργασίας της χώρας του με τη Γερμανία, δηλώνοντας ότι δεν είχε καμία ιδιαίτερη εκτίμηση σε κανένα από τα δύο αντιμαχόμενα στρατόπεδα των καπιταλιστικών κρατών, Γαλλία-Αγγλία. Στις 19, μέσα στον Ιούλιο, οι διαπραγματεύσεις Γερμανίας-Σοβιετικής Ένωσης επισπεύστηκαν. Στις 19 Αυγούστου υπογράφηκε μια διμερής οικονομική συμφωνία. 19 Αυγούστου. 2 μέρες αργότερα, ο Χίτλερ έστειλε προσωπικό τηλεγράφημα στον Στάλιν, στο οποίο ζητούσε να επισκεφτεί τη Μόσχα ο Υπουργός Εξωτερικών του Ράιχ, Γιόαχιμ φον Ρίμπερτορπ, το αργότερο μέχρι τις 23 του μηνός, προκειμένου να υπογραφεί ένα ακόμα πρωτόκολλο ανάμεσα στις δύο πλευρές. Το πρακτορείο Reuters πληροφορείται ότι το ημιεπίσιο γερμανικών πρακτορείων αγγέλει ότι οι κυβερνήσεις Βερολίνου και Μόσχας απεφάσισαν να συνάψουν σύμφωνο μη επιθέσεως. Ο Υπουργός Εξωτερικών φον Ρίμπερτορπ θα μεταβεί μεθαύριον Τετάρτην εις Μόσχαν, δια να μεταφέρει εις πέρας τας διαπραγματεύσεις προς σύναψη συμφώνου μη επιθέσεων μεταξύ των δύο κρατών, έγραψε η Καθημερινή στο πρωτοσέλιδό της 22 Αυγούστου 1939. Το ιστορικό είναι από την Καθημερινή που διαβάζω. Τετάρτη λοιπόν, και σήμερα Τετάρτη, 23 Αυγούστου. Στις 23 Αυγούστου υπογράφηκε το σύμφωνο μη επιθέσεως ανάμεσα σε Γερμανία και Σοβιετική Ένωση, γνωστό και ως σύμφωνο Ρίμπερτορπ-Μολότοφ, από τα ονόματα των δύο υπουργών εξωτερικών που το υπέγραψαν. Σύμφωνα με τις διατάξεις του, αν κάποιο από τα δύο μέρη εμπλεκόταν σε πολεμική σύγκρουση, το άλλο μέρος δεν θα συνέδραμε τον αντίπαλο. Η γερμανο-σοβιετική συνθήκη συνοδευόταν από ένα μυστικό πρωτόκολλο, το οποίο προέβλεπε ότι σε περίπτωση εδαφικού μετασχηματισμού της Πολωνίας, έτσι λέμε τις εισβολές κύριοι, τι θα πει εισβολή, εδαφικός μετασχηματισμός. Λοιπόν, η Σοβιετική Ένωση θα καταλάμβανε χονδρικά τις ανατολικές επαρχίες της χώρας, ενώ η Γερμανία το δυτικό τμήμα. Εκτός από το ζήτημα της Πολωνίας, η Σοβιετική Ένωση απέκτησε ελευθερία κινήσεως όσον αφορά τη Φινλανδία, την Εσθονία και τη Λετονία,
ενώ η Γερμανία τη Λιθουανία. Χώρισαν και τις βαλτικές χώρες και τη Φινλανδία. Η καθημερινή παρουσίασε εκτενώς τους όρους της Γερμανο-Σοβιετικής Συμφωνίας, καθώς και τα σχόλια του ευρωπαϊκού τύπου επί του θέματος. Η υπογραφή του Ρωσογερμανικού Συμφώνου Μη Επιθέσεως προκάλεσε ζωηρότατον ενθουσιασμό μεταξύ των επισήμων γερμανικών κύκλων, οι οποίοι χαρακτηρίζουν το εν λόγω σύμφωνο ως φωτεινών όργανων επιβολής της ειρήνης δια της επικρατήσεως του δικαίου, ανέφερε η εφημερίδα σχετικά με την πρόσληψη του συμφώνου εντός της Γερμανίας. Η εισβολή σε ένα κράτος, ο εδαφικός μετασχηματισμός, λέγεται φωτεινό όργανο επιβολής της ειρήνης δια της επικρατήσεως του δικαίου. Βιασμός των ενιών. Στους λόγους για τους οποίους πέτυχε η Συμφωνία της Γερμανίας Σοβιετικής Ένωσης και απέτυχε εκείνη ανάμεσα του μονάχου και ανάμεσα στο Ηνωμένο Βασίλειο, τη Γαλλία και τη Σοβιετική Ένωση που δεν πέτυχαν να την υπογράψουν, περιλαμβάνεται ασφαλώς η απροθυμία των Βρετανών να συνεργαστούν με τους άσπονδους εχθρούς τους, τους Μπολσεβίκους. Οι Βρετανοί δεν είχαν πιστεί για την αξία της συμμαχίας με τη Σοβιετική Ένωση. Παράλληλα, εκτιμούσαν ότι η συνεργασία με τους Σοβιετικούς θα αποξένωνε τα κράτη της Ανατολικής Ευρώπης και θα τα εξωθούσε σε συνεργασία με τον Χίτλερ. Λοιπόν, αυτά για το σύμφωνο Μολότοφ-Ρίμπεντορφ έχει, νομίζω, τεράστια σημασία και σήμερα, μην νομίζετε, περίπου τα ίδια πράγματα γίνονται. Απλά γίνονται με άλλους όρους. Ζητούμενο είναι η άσκηση επιρροής από τις μεγάλες δυνάμεις και τις μεγάλες χώρες έναντι των μικρών και ασθενών. Μία από αυτές είναι και η χώρα μας, γι' αυτό τις κείνων ρήμας υπηθόμενοι κάνουν συνόδο σαν την προχθεσινή. Η χώρα καιγόταν και το τέτοιο λούζεται, το ξέρετε αυτό, έτσι. Η χώρα καιγόταν και εμείς είχαμε εδώ το Ζελένσκι. Λοιπόν, πάμε. Κουλέμπα, Υπουργός Εξωτερικών της Ουκρανίας. Η χώρα μου δεν πρόκειται να υπογράψει συμφωνία με την οποία παραχωρεί εδάφη στη Ρωσία. Ο Ουκρανός Υπουργός Εξωτερικών Δημήτρη Κουλέμπα απέρριψε τη δυνατότητα υπογραφής ειρηνευτικής συμφωνίας με τη Μόσχα με αντάλλαγμα την παραχώρηση μέρους της Ουκρανικής επικράτειας. Είπε ότι οι όροι ειρήνης για την Ουκρανία δεν μπορούν να μοιάζουν με τη συνθήκη ειρήνης της Μόσχας που υπογράφηκε το 1900 με τη Φινλανδία. Τι είναι αυτή η συνθήκη? Είχε προηγηθεί πόλεμος μεταξύ Σοβιετικής Ένωσης και Φινλανδών. Την υπέγραψαν λοιπόν το 1940 οι Φινλανδοί και τι δώσαν? Δώσαν την Καρελία. Υπάρχει μια λίμνη Λαγκόντα, τη θυμάστε από τη γεωγραφία? Τότε κάναμε γεωγραφία παλιά. Η Ρωσία, αυτή η λίμνη, η δυτική της ακτή δεν λέγεται, η όχθη στις λίμνες, ανήκε στη Φινλανδία. Την παραχώρησε και την ελέγχουν πλέον εξ ολοκλήρου και ένα άλλο κομμάτι παραπάνω και τέρμα στο Βόρειο Πόλο ένα κομμάτι, υπάρχει μια μύτη εκεί, τα έδωσε η Φινλανδία στη Σοβιετική Ένωση. Έκαναν μια Φινλανδο-Σοβιετική σοσιαλιστική δημοκρατία και μετά την έκαναν κανονικά σοβιετική, ρωσική και σήμερα είναι ρωσικό έδαφος. Μέχρι το 1940 Φινλανδία ήταν, έτσι. Και εκεί αυτός λέγεται γεωγραφικός μετασχηματισμός, πώς το είπαμε, κρατήστε το και αυτό. Ο Κουλέμπα πρόσθεσε ότι η Ουκρανία, έχοντας επιζήσει μια εισβολή πλήρους κλίμακας, έκανε διάφορες μάχες και έλαβε υποστήριξη, έχει κάθε ευκαιρία να λάβει, να υπογράψει, να εξετάσει διαφορετικές συνθήκες ειρήνης. Αλλά δεν πρόκειται να κάνουμε αυτό που έγινε στη διάρκεια του Σοβιετο-Φινλανδικού πολέμου και του πολέμου μεταξύ Ρωσίας και Γεωργίας το 2008 ή ακόμα και με την προσάρτηση της Κριμαίας το 2014. Το 1940 με τον Φινλανδο-Σοβιετικό πόλεμο έχασε η Φινλανδία, το 2008 η Γεωργία έχασε την Νότια Οσετία και το 2014 η Ουκρανία έχασε την Κριμαία. Δεν πρόκειται να υπογράψουμε τίποτα. Αυτά είναι μία απάντηση στη δήλωση του Γένσεν. Εδώ υπάρχει ένα περίεργο ζήτημα. Οι δυτικοί δίνουν επιχειρησιακού χαρακτήρα οδηγίες, κατευθύνσεις, συμβουλές στους Ουκρανούς μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Οι New York Times έγραψαν ότι
δεν μπορείτε να νικήσετε τους Ρώσους, διότι έχετε διασκορπίσει τις δυνάμεις σας σε ένα μέτωπο 1000 χιλιόμετρων, επικεντρωθείτε στη Ζαπορίζια και βγείτε στην Αζωφική. Τώρα δεν ξέρω αν πρέπει να τα λέμε, αλλά είμαστε από τους πρώτους, χωρίς να γραφτεί και να ακουστεί πουθενά, ότι αυτού του πολέμου η κυρία προσπάθεια θα είναι εκεί για να βγουν στην Αζωφική και να σπάσουν το μέτωπο στα δύο και στη συνέχεια, αφού αποδυναμώσουν το νότιο μέτωπο των Ρώσων, να πάρουν πίσω την Κριμαία. Τώρα λοιπόν τους λένε οι New York Times, μαζέψτε τον κόσμο, λέει, εκεί κάτω και πάρτε. Το έχω πει όμως και προχτές ότι αν το κάνουν αυτό, οι άλλοι θα πάρουν το Χάρκοβο, θα πάνε στο Κίεβο. Δεν βγαίνει αυτό. Newsweek. Η Ουκρανία, λέει, θα ήταν καλύτερα να μην χρησιμοποιεί τα Leopard, γιατί είναι ευάλωτα, καλύτερα να χρησιμοποιεί τα σοβιετικής κατασκευής TAF 72 που έχει πάρει και από την Πολωνία και από την Ουγγαρία, από την Τσεχία, από πού πήρε δεν ξέρω, γιατί είναι ευάλωτα και είναι καλύτερα στον πόλεμο. Τώρα αυτό δεν είναι ό,τι καλύτερο για τα δυτικά όπλα, δεν μπορεί να το πει κανείς και διαφήμιση των δυτικών όπλων, μάλλον τα δυσφημούν. Newsweek, έτσι. Η Ουκρανική αεράμινα κατέριψε 11 από τα 20 μη επανδρομένα αεροσκάφη που εκτόξευσε η Ρωσία σε νυχτερινές επιθέσεις, ανακοίνωσε επισήμως η πολεμική αεροπορία της Ουκρανίας σήμερα Τετάρτη, σύμφωνα με το Reuters. Εκεί λοιπόν κτύπησε εγκαταστάσεις σιτηρών στο Δούναβι, σε ένα λιμάνι, λέει, που βρίσκεται 200 μέτρα από την Ρουμανία, που είναι έδαφος του ΝΑΤΟ. Και κατέστρεψε, νομίζω, 14.000 τόνους σιτηρά, κάτι τέτοιο, μόνο σε αυτή την... Ο εχθρός έπληξε εγκαταστάσεις αποθήκευσης σιτηρών, καθώς και ένα σύμπλεγμα παραγωγής και διαμετακόμισης στην περιοχή του Δούναβη. Φωτιά ξέσπασε στις αποθήκες, ωστόσο περιορίστηκε γρήγορα. Οι πυροσβέστες συνεχίζουν να εργάζονται στην κατάσβεση, τόνισαν οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις στον λογαριασμό που διαθέτουν στο Telegram. Ζελένσκι. Για τον τερματισμό της ρωσικής κατοχής της Κριμαίας δεσμεύτηκε ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντιμίρ Ζελένσκι. Η κατοχή στην Κριμαία θα τελειώσει όπως και σε όλα τα άλλα μέρη της Ουκρανίας, που δυστυχώς συνεχίζουν να βρίσκονται υποκατοχή, τόνισε ο Ζελένσκι σε μια διεθνή διάσκεψη για την Κριμαία, στην οποία συμμετείχαν περισσότερες από 60 χώρες. Η Κριμαία καταλήφθηκε και προστατεύτηκε από τη Ρωσία το 2014, σε μια κίνηση που δεν αναγνωρίστηκε από τις περισσότερες άλλες χώρες. Μετά τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, που ξεκίνησε το Φεβρουάριο του 2022, η Ρωσία έχει καταλάβει και άλλα τμήματα της Ουκρανικής επικράτειας. Σάλιβαν, Τζέικ Σάλιβαν, σύμβουλος εθνικής ασφάλειας του Λευκού Οίκου του κ. Μπάιντεν. Οι ΗΠΑ δεν πιστεύουν ότι η σύγκρουση στην Ουκρανία είναι σε αδιέξοδο, δήλωσε ο σύμβουλος εθνικής ασφάλειας του Λευκού Οίκου, Τζέικ Σάλιβαν. Βλέπουμε ότι η Ουκρανία συνεχίζει να καταλαμβάνει έδαφος σε μεθοδική, συστηματική βάση. Γιατί την έκανε αυτή τη δήλωση? Τι χρειάζεται δηλαδή αυτή η δήλωση? Δεν κατάλαβα. Εδώ υπάρχει ένα άλλο δημοσίευμα, ότι το Starlink έκανε παιχνίδια με τους Ουκρανούς και προκάλεσε χάος στις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας, όχι τώρα, μετά την τηλεφωνική επικοινωνία του Elon Musk με τον Πούτιν. Λέει λοιπόν, ο Αμερικανός δισεκατομμυρίουχος και ιδρυτής της SpaceX Elon Musk απενεργοποίησε τα τερματικά επικοινωνία Starlink που μεταφέρθηκαν στις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας, όταν ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι αντέδρασε αρνητικά στο σχέδιο του επιχειρηματία για ειρηνική επίλυση της σύγκρουσης, αναφέρον η New Yorker. Τον Οκτώβριο του 2022, ο Μάσκ έγραψε στο Twitter ότι αμφέβαλε για το ενδεχόμενο νίκης της Ουκρανίας σε περίπτωση πλήρους πολέμου με τη Ρωσία και κάλεσε τους εμπλεκομένους να προχωρήσουν σε ειρήνη. Προσέξτε ποιο ήταν το σχέδιό του. Πρόσφερε το όραμά του για τη διευθέτηση της σύγκρουσης. Το σχέδιό του δηλαδή. Όταν ένας ιδιώτης, μια εταιρεία εμπλέκεται στον πόλεμο και παίζει ρόλο στην πορεία του πολέμου, τότε νομιμοποιείται να κάνει και σχέδια ειρηνευτικά. Πού φτάσαμε? Προέβλεπε λοιπόν το σχέδιο Μάσκ επανάληψη των δημοψηφισμάτων στο Ντομπάς, δηλαδή Ντονέτσκ και Λουχάνσκ, υπό την επίβλεψη του ΟΗΕ, τη διατήρηση της Κριμαίας
ως επίσημο τμήματος της Ρωσίας, όπως ήταν από το 1783 πριν την κίνηση του Χρουσόφ να τη δωρήσει στην Ουκρανία, εγγυήσεις για την ίδρυυση της Κριμαίας και ουδέτερο καθεστώς της Ουκρανίας. Αυτό ήταν το σχέδιο Μάσκ. Σε απάντηση, ο Ζελένσκι τον κατηγόρησε ότι συμπράττει με τη Ρωσία. Σύμφωνα με το δημοσίευμα του New Yorker, μετά από αυτό ο Μάσκ έδειξε ποιους υποστηρίζει στο πεδίο της μάχης. Οι Ουκρανικές δυνάμεις στην νότια κατεύθυνση του μετώπου βρέθηκαν ξαφνικά χωρίς επικοινωνίες. Ήμασταν πολύ κοντά στη γραμμή επαφής μετά από αυτό το Starlink σταμάτησε να λειτουργεί. Οι συνέπειες ήταν άμεσες, η επικοινωνία διεκόπη, οι μονάδες απομονώθηκαν, δήλωσε στους New Yorker ένας στρατιωτικός ονόματι Νικολάη. Οι Ουκρανοί διοικητές έπρεπε να κινηθούν γύρω από το πεδίο της μάχης για να πιάσουν τη ζώνη του ραδιοφώνου και να αποκαταστήσουν την επικοινωνία. Ως αποτέλεσμα του τερματισμού λειτουργίας της Starlink, άρχισε το χάος της ένοπλης δυνάμεις της Ουκρανίας, διευκρίνησε. Έχουμε κι άλλα δυτικών, δεν προλαβαίνουμε. Βλέπω ότι ήδη φτάσαμε στο 31ο λεπτό. Πάμε να δούμε τι λέει η Ρωσία και εκεί να το πάμε πολύ γρήγορα. Λοιπόν, να πούμε ότι η κυρία Μπέρμποκ δήλωσε ότι οι επιθέσεις από ουκρανικά ντρόουν σε ρωσικά εδάφη είναι σύμφωνες με το διεθνές δίκαιο. Η Ρωσία βομβαρδίζει ανελιώς μη στρατιωτικούς στόχους στην Ουκρανία, σιλό, νοσοκομεία, εκκλησίες και η Ουκρανία μείνεται στο πλαίσιο του διεθνούς δικαίου. Ανέφερε σε κοινή συνέντευξη τύπου που παραχώρησε με τον εστονό ομόλογό της Μάρκους Τσάκνα. Τέλος πάντων, αυτό είναι η ουσία. Ο Πούτιν επικρίνει την Ουκρανία ότι δεν δίνει τη σημασία που πρέπει για την ασφάλεια και τη ζωή των Ουκρανών στρατιωτών. Ο Πούτιν την Ουκρανία, το άσχετο. Μερικές φορές κοιτάζω τι κάνει η άλλη πλευρά. Έχω την εντύπωση ότι αυτοί δεν είναι καθόλου δικοί τους άνθρωποι, τους οποίους μπρόχνουν προς τα εμπρός στα ναρκοπαίδια. Κάνουν σαν να μην είναι καθόλου πολίτες τους, ανέφερε ο Πούτιν, αναφερόμενος στους στρατιώτες που τους μπρόχνουν, λέει, στα ναρκοπαίδια. Οι Ουκρανικές αρχές ρίχνοντας το λαό τους στην επίθεση, συμπεριφέρονται σαν να μην είναι πολίτες τους, δήλωσε ο Πούτιν. Μερικές φορές κοιτάζω τι κάνει η άλλη πλευρά. Έχω την εντύπωση ότι αυτοί δεν είναι καθόλου δικοί τους άνθρωποι, τους οποίους μπρόχνουν προς τα εμπρός στα ναρκοπαίδια. Κάνουν σαν να μην είναι καθόλου πολίτες τους. Καταπληκτικό. Αλλά αυτά είναι οι υποθέσεις τους, τα προβλήματά τους, είπε ο αρχηγός του ρωσικού κράτους. Βλέπω ότι στις γενικές γραμμές τα πάτε καλά. Ο Πούτιν επέστησε επίσης την προσοχή στην ανάγκη δημιουργίας άμεσης επαφής με τους ανθρώπους. Η κατάσταση δεν είναι εύκολη, απαιτεί από τον κόσμο να είναι συγκεντρωμένος κτλ. Αυτά τα έκανε σε συνάντηση που είχε με τον αναπληρωτή επικεφαλής του Λουγκάνσκ, Λεωνίδ Πασετσνίκ. Νομίζω χθες είπαμε ότι ο Σουροβίκιν κάπου τον είδα σε μια φωτογραφία εκεί όταν πήγε ο Πούτιν στο Ροστόφ στον Ντόν για να κάνει επιθεώρηση, επίσκεψη στους ανώτατους διοικητές του πολέμου. Τώρα διαβάζω ότι καθαιρέθηκε, τον βάλα, λέει, θέλει λίγο να ξεκουραστεί ο άνθρωπος και τη θέση του την πήρε ο Αφζάλοφ. Για να δούμε τι λέει η σχετική αναφορά. Ο στρατηγός Αφζάλοφ, επικεφαλής του Γενικού Επιτελείου Αεροδιαστημικών Δυνάμεων, διορίστηκε προσωρινός αρχιστράτηγος των ρωσικών αεροδιαστημικών δυνάμεων αντί του Σεργέη Σουροβίκιν, ο οποίος απαλλάχθηκε από τη θέση του λόγω μετάθεσης σε άλλο τομέα. Άλλος τομέας μπορεί να είναι όχι κατάψυξη, ψυγείο, συντήρηση. Έτσι. Δροσιά τώρα μέσα στο καλοκαίρι, βάλω το και να δροσιστεί. Ο πρώην Γενικός Διοικητής των Αεροδιαστημικών Δυνάμεων της Ρωσίας, Σεργέη Σουροβίκιν, έχει πλέον αντικατασταθεί από τη θέση του. Ο στρατηγός Βίκτορ Αφζάλοφ, αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Αεροδιαστημικών Δυνάμεων, εκτελεί προσωρινά καθήκοντα ανώτατου διοικητή στις αεροδιαστημικές δυνάμεις. Ο Σεργέη Σουροβίκιν διορίστηκε ανώτατος διοικητής των αεροδιαστημικών δυνάμεων τον Οκτώβριο του 2017. Πριν από αυτό διοικούσε τη ρωσική ομάδα στη Συρία και ήταν επίσης διοικητής της Ανατολικής Στρατιωτικής Περιφέρειας. Τον Οκτώβριο του 2022 διορίστηκε διοικητής ομάδας δυνάμεων στη ζώνη ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης και τον Ιανουάριο του 2023 υποβαθμίστηκε και έγινε αναπληρωτής διοικητής. Τώρα λοιπόν, λέει, κάπου θα πάει να ξεκουραστεί. Λοιπόν,
Σε τι ελπίζει ο Ουκρανός πρόεδρος από την Ελλάδα? Οι κοινές δηλώσεις του Ζελένσκι με τον Μητσοτάκη βρέθηκαν στο επίκεντρο των ρωσικών μέσων ενημέρωσης, με το Ρία Νοβόστι να στέκεται στο κομμάτι της αμυντικής συνεργασίας και ειδικότερα σε συστήματα αεράμινας. Όπως αναφέρεται σε δημοσίευμα του ρωσικού πρακτορείου, από τις δηλώσεις του Ουκρανού Προέδρου απορρέει ότι υπολογίζει στη βοήθεια της Ελλάδας για συστήματα αεράμινας σχετικά με την προστασία του εναλλακτικού διαδρόμου σιτηρών. Ο Ζελένσκι είπε ότι η Ουκρανία έχει δημιουργήσει έναν εναλλακτικό διάδρομο σιτηρών. Εγώ θεωρώ ότι εάν η Ελλάδα συμμετέχει, θα συμμετέχει με F-16 και όχι με αντιαεροπορικά. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτά, πολύ γρήγορα. Ο Μετβέντεφ λέει ότι μόνο με τη βία αποτράπηκε μία μοιραία έκβαση επειδή οι συνομιλίες είχαν χάσει κάθε νόημα. Προσπαθεί να δικαιολογήσει την εισβολή και λέει ότι είναι μια καλή ιδέα, το θέλουν και οι κάτοικοι των περιοχών αυτών, η προσάρτηση, ένταξη στη Ρωσία το λέει, άλλος ένας γεωγραφικός μετασχηματισμός της Απχαζίας και της Νότιας Οσετίας στο έδαφος της Ρωσίας. Ο Ρούβλι λέει ασχολήθηκε με ο Πούτιν ασχολήθηκε με το Ρούβλι, είναι ένα σημαντικό θέμα αυτό, δεν έχουμε χρόνο, πάντως εξετάζει το ενδεχόμενο να γίνουν κεφαλιακοί έλεγχοι, να μην εξάγεται δηλαδή συνάλλαγμα για να μπορέσει να σταθεροποιηθεί το Ρούβλι. Πάμε πολύ γρήγορα στο ένα δημοσίευμα της Deutsche Welle που λέει για τα F-16. Επειδή έχει ορισμένες επεξεργασμένες πληροφορίες και απόψεις, πιστεύω ότι θα μας κάνει καλό να τις μοιραστούμε. Αρκούν τα F-16 για να αλλάξει η ισορροπία των δυνάμεων στα πόλεμο στην Ουκρανία? Θεωρούνται το διαμάντι της πολεμικής αεροπορίας των ΗΠΑ. Όχι ακριβώς τώρα, υπάρχουν καλύτερα, τα F-22, τα F-35, αλλά F-15, F-18 με διάφορες παραλλαγές. Η Ολλανδία και η Δανία θα προμηθεύσουν την Ουκρανία με F-16, αλλά βέβαιη παραμένει η συμβολή τους επί του πεδίου. Ο κύβος ερήφθη. Το αμερικανικό πράσινο φως δόθηκε. Η Δανία και η Ολλανδία δεσμεύτηκαν να στείλουν στην εμπόλεμη Ουκρανία F-16 μέχρι την πρωτοχρονιά. Η Ελλάδα ακολούθησε στην ίδια γραμμή πλεύσης, υποσχόμενη να βοηθήσει την εκπαίδευση των Ουκρανών πιλότων στον χειρισμό τους, δεδομένου ότι διαθέτει τον μεγαλύτερο στόλο των συγκεκριμένων τύπου αεροσκαφών στην Ευρώπη και εμπειρότατους πιλότους εγνωσμένης διεθνούς αποτελεσματικότητας. Μας το αναγνωρίζουν και οι Γερμανοί. Την ίδια ώρα, ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι διαβεβαιώνει με κάθε τρόπο ότι τα πολυαναμενόμενα F-16 θα χρησιμοποιηθούν για την προστασία των Ουκρανών πολιτών και των Ουκρανικών εδαφών, ενώ Δανία και Ολλανδία διευκρίνησαν ότι εμείς θα δίνουμε μόνο για την Ουκρανία, δεν θα τα χρησιμοποιήσει στη Ρωσία. Τα F-16 έχουν μακρά ιστορία, η οποία ανάγεται στις δεκαετίες του 70, είναι ευέλικτα, αναχαιτήσεως πολλαπλών ρόλων, διαθέτουν μεγάλη επιχειρησιακή ακτίνα δράσης, εντοπίζουν στόχους ακόμα και υπό τις πλέον αντίξωες συνθήκες αναλόγως με τα ραντάρ που διαθέτουν, δίνουν στους πιλότους τη δυνατότητα λεπτών και ευέλικτων χειρισμών. Μεταξύ άλλων πλεονεκτημάτων ξεχωρίζει επίσης το ότι μπορούν να αναχαιτήσουν αποτελεσματικά και ηλεκτρονικές απειλές που προέρχονται τόσο από το έδαφος όσο και από τον αέρα. Τα F-16 κατασκευάζονται βάσει κοινοπραξίας των ΗΠΑ με το Βέλγιο, την Νορβηγία, τη Δανία και την Ολλανδία. Λοιπόν, αρκούν για να αλλάξει η ισορροπία δυνάμεων? Αμφιλεγόμενο ωστόσο παραμένει κατά πόσο θα αλλάξουν άρδιν τους μέχρι τώρα συσχετισμούς στο ουκρανικό μέτωπο. Ακόμα και αν θεωρηθούν ετοιμοπαράδετα άμεσα, τα F-16 απαιτούν αρχικά πολύμηνη εκπαίδευση των πιλότων, ενώ οι ειδικοί εκτιμούν ότι μπορούν να τεθούν πραγματικά στη δράση του Ουκρανικού στρατού τουλάχιστον 6 μήνες μετά την ολοκλήρωση της εκπαίδευσης. Σύμφωνα με τον Μαξιμίλιαν Τερνχάλε, καθηγητή στρατηγικής στο London School of Economics, τα F-16 δεν αναμένεται να αλλάξουν τους όρους του παιχνιδιού στο ουκρανικό μέτωπο, θα δώσουν ωστόσο ψυχολογική όθηση στην Ουκρανία, εμψυχώνοντας τον ουκρανικό λαό και τα στρατεύματα. Όπως παρατηρεί ο ίδιος, η ρωσική πλευρά δεν θα παραιτηθεί οικειοθελώς από την υπεροχή που έχει ως τώρα, ενώ κρίσιμο στοιχείο εκτιμά ότι είναι η ταχύτητα με την οποία τελικά θα αναπτυχθούν τα F-16 επί του πεδίου, ώστε να μην εξαντληθούν περαιτέρω οι χερσαίες ουκρανικές δυνάμεις. Άμα τα δώσετε κατόπιν εορτής και έχουν διαλυθεί οι ταξιαρχείς, τότε τα κάνουν οι άνθρωποι. Ο καθηγητής στρατηγικής εκτιμά ότι κρίσιμη είναι ταυτόχρονα η αποστολή και από τη Γερμανία πυράβλων Taurus
η οποία θα αποφασιστεί μόνο εφόσον ασκηθεί ακόμα μεγαλύτερη πίεση από τον ΝΑΤΟ, γιατί μέχρι τώρα λένε όχι. Τα όρος πάνε μέχρι 500 χιλιόμετρα. Όπως σχολιάζει από την πλευρά της εφημερίδα Frankfurter Rundschau, το σίγουρο είναι ότι μέχρι τότε ο πόλεμος θα συνεχίσει να μένεται, ενώ ο αριθμός νεκρών και τραυματιών στα ουκρανικά πεδία μάχης ανέρχεται ήδη στις 500.000. Σύμφωνα με στρατιωτικές αναλύσεις και το δίκτυο ZDF, το βέβαιο είναι ότι για τα F-16 ισχύει ό,τι ακριβώς ισχύει και για όλα τα δυτικού τύπου κύρια άρματα μάχης, ότι συμβάνουν στην καλύτερη προστασία της επικράτειας, στη συγκεκριμένη περίπτωση του εναέριου χώρου, όμως από μόνα τους δεν αρκούν για την νίκη σε έναν πόλεμο. Το έδωσε το μήνυμα η Deutsche Welle, σαν να τους είπε, παιδιά, μην ταλαιπωρήστε. Πάμε να δούμε τώρα. Ξέρετε, επειδή υπάρχουν κάποιες διαδικασίες σε εξέλιξη στην κινεζική οικονομία, σε συνδυασμό με αυτά που γίνονται στο Johannesburg, που είναι πραγματικά από ό,τι διάβασα αρκετά πράγματα, είναι σε εξέλιξη, πιθανόν να έχουμε κάτι αυτό που θα δούμε, τις εκροές 11 δισεκατομμυρίων δολαρίων σε λίγες μέρες από την Κίνα, τα funds φεύγουν, πιθανόν να είναι ένα μέσο πίεση στην Κίνα, αλλά να συνδυάζεται και με τις εξελίξεις στην οικονομία της Κίνας. Προσέξτε εδώ τι λέει ο Τζέικ Σάλιβαν. Ο Τζέικ Σάλιβαν, σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ, κάλεσε την Κίνα να είναι πιο διαφανής σχετικά με την κατάσταση της οικονομίας της, καθώς το Πεκίνο αντιμετωπίζει μια επιβράδυνση στην οικονομία που εγκυμονεί κινδύνους για την παγκόσμια ανάπτυξη. Η κυβέρνηση της Κίνας διέκοψε την περασμένη εβδομάδα τη δημοσίευση στοιχείων για την αυξανόμενη ενεργεία των νέων, εν μέσω ανησυχιών ότι θα αποκάλυπτε νέα δυναμία στην ανάκαμψη της δεύτερης μεγαλύτερης οικονομίας του κόσμου. Αυτά δεν είναι κατά την άποψή μας υπεύθυνα βήματα, είπε ο Σάλιβαν σε δημοσιογράφους στην Ουάσιγκτον χθες Τρίτη. Για την παγκόσμια εμπιστοσύνη, την προβλεψιμότητα και την ικανότητα του υπόλοιπου κόσμου να λαμβάνει ορθές οικονομικές αποφάσεις, είναι σημαντικό για την Κίνα να διατηρήσει ένα επίπεδο διαφάνειας στην δημοσίευση των δεδομένων που αφορούν την πορεία της οικονομίας της. Ο Σάλιβαν πρόσθεσε ότι ο Λευκός Οίκος έχει διαπιστώσει τους τελευταίους μήνες μείωση του επίπεδου διαφάνειας όσον αφορά την καταγραφή βασικών μεγεθών, καθώς και καταστολή των εταιριών που προσφέρουν βασικές πληροφορίες στον κόσμο για την κινεζική οικονομία. Η κλήση του Συμβούλου Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ στο Πεκίνο, η έκκληση, έρχεται τη στιγμή που η Τζίνα Ρεϊμόντο, υπουργός εμπορίου των ΗΠΑ, ετοιμάζεται να ταξιδέψει βαλίτσες για Κίνα στο τέλος του μήνα για συνομιλίες με υψηλόβαθμους Κινέζους αξιωματούχους. Ο Σάλιβαν ανακοίνωσε επίσημα ότι ο πρόεδρος Τζο Μπάιντεν θα ταξιδέψει στην Ινδία τον επόμενο μήνα για τη Σύνοδο Κορυφής των Ηγετών των 20 προσεταίρων χωρών που θα γίνει στο Νέο Δελχή. Είπα χθες των ομοιοπαθούντων επειδή παρασύρθηκα από τη λέξη των αναξιοπαθούντων. Είναι ο αναξιοπαθών του αναξιοπαθούντος. Άρα αν βάλουμε αντί ομοιοπαθής ομοιοπαθών, παθών υπάρχει πάντως, ομοιοπαθών, υπάρχει ομοιοπαθών η λέξη, άρα πιθανόν μπορεί να είναι και σωστό, δεν ξέρω. Ένας καλός, μια καλή φιλόλογος, γράψτε τίποτα. Πάμε τώρα στις εκροές. Οι παγκόσμιοι επενδυτές απομακρύνονται από τις μετοχές της Κίνας κατά τη διάρκεια της μεγαλύτερης έκτασης εκροών που έχει καταγραφεί ιστορικά, δείχνοντας ότι ακόμα και οι εταιρείες βιομηχανικοί ηγέτες της χώρας πέφτουν σε δυσμένεια καθώς βαθαίνει η σχετική τάση εξόδου. Οι ξένοι επενδυτές πούλησαν μετοχές αξίας 6,2 δισεκατομμυρίων Ιουάν της Keihao Mutai από τις 7 έως 18 Αυγούστου, καθιστώντας τη μεγαλύτερη εταιρεία παραγωγής ποτών της Κίνας τη μετοχή της με τις μεγαλύτερες πωλήσεις μέσω εμπορικών δεσμών με το Hong Kong. Ακολούθησαν πωλήσεις άλλων εταιριών, σύμφωνα με το Bloomberg. Τα αμοιβαία κεφάλαια του εξωτερικού έχουν εγκαταλείψει την αγορά της ηπειρωτικής χώρας, εκφορτώνοντας μετοχές αξίας
10,7 δισεκατομμυρίων δολαρίων σε μια σειρά εκροών 13 ημερών ως την Τετάρτη, η μεγαλύτερη από τότε που το Bloomberg άρχισε να παρακολουθεί τα σχετικά δεδομένα το 2016. Λοιπόν, αυτό δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Εδώ λοιπόν, κατά πάσα πιθανότητα αυτή η απόσυρση δεν είναι λίγα. 11 δισεκατομμύρια δολάρια είναι πολλά και για την οικονομία της Κίνας. Είναι ένας δείκτης. Κατά πάσα πιθανότητα είναι ένα μέσο πίεσης στην Κίνα ή να οφείλεται στους οικονομικούς δείκτες, αλλά και ένα μέσο πίεσης για αυτά που γίνονται στο Johannesburg. Γιατί εκεί και τη στιγμή μάλιστα που λείπει ο Πούτιν, βγήκε στο γυαλί μέσω τηλεδιάσκεψης λόγω του Διεθνούς Εντάλματος Σύλληψης, είναι προφανές ότι ηγετικό ρόλο παίζει ο Σι Τζίνπινγκ, ηγέτης της Κίνας που είναι παρόν. Τι είπε λοιπόν στην ομιλία του? Οι χώρες του BRICS θα πρέπει να επιταχύνουν τη διαδικασία αποδοχής νέων μελών στην Ένωση. Διεύρυνση. Πρέπει να αντιταχθούν στον οικονομικό καταναγκασμό και κυρώσεις και τέτοια, έτσι, και να επικεντρωθούν στην επιχειρηματική συνεργασία. Ο Σι Τζίνπινγκ τόνισε ότι η ανάπτυξη δεν πρέπει να είναι προνόμιο που προορίζεται για μερικά έθνη, λέγοντας ότι η παγκόσμια οικονομική ανάπτυξη εξακολουθεί να βρίσκεται σε αστάθεια. Οι χώρες των BRICS θα πρέπει να μεσολαβούν ενεργά σε ευαίσθητα ζητήματα, να προωθούν πολιτικές λύσεις, δήλωσε ο Τζίνπινγκ στη Σύνοδο Κορυφής. Πρόσθεσε ότι η ψυχροπολεμική νοοτροπία υπάρχει ακόμα και σήμερα και ότι η γεωπολιτική κατάσταση είναι ζωφερή. Η διεθνής διακυβέρνηση πρέπει να ενισχυθεί και ότι η νοοτροπία του ψυχρού πολέμου αποτελεί πηγή ανησυχίας για τον κόσμο. Εμείς οι χώρες BRICS θα πρέπει να είμαστε φίλοι στο δρόμο προς τη βελτίωση, να καλύψουμε τα κενά και να τονίσουμε την πρακτική συνεργασία, ειδικά στον τομέα της οικονομίας, της ψηφιακής και πράσινης ανάπτυξης και σε άλλους τομείς. Πρέπει να συντονιστούμε στον τομέα των περιφερειακών και διεθνών θεμάτων και να κινηθούμε στον τομέα της μείωσης των εντάσεων στον κόσμο. Δηλαδή, ο Τζίνπινγκ στην ουσία έδωσε μηνύματα για την οικονομική συνεργασία των BRICS και των χωρών που είναι πέριξ αυτών, αλλά και για μια παρέμβαση σε γεωπολιτικό επίπεδο, μείωση εντάσεων κτλ. Ο Πούτιν τι είπε? Είπαμε μέσω τηλεδιάσκεψης. Αγαπητέ Πρόεδρε Ραμαφόζα, αγαπητέ Πρόεδρε Λούλα, αγαπητέ Πρόεδρε Μόντι, αγαπητέ Πρόεδρε Σι Τζίνπινγκ. Με τη σειρά που το είπε σας τους λέω. Αγαπητοί φίλοι συνάδελφοι, πρώτα απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω τους νοτιοαφρικανούς φίλους μας για όλα όσα έκαναν κατά τη φετινή προεδρία των BRICS. Οι συνάδελφοι που μίλησαν είχαν ήδη μια θετική αξιολόγηση των δραστηριοτήτων των BRICS και μοιραζόμαστε αυτές τις αξιολογήσεις στο σύνολό τους. Η ομάδα των 5 χωρών μας δικαίως έχει καθιερωθεί στο παγκόσμιο στίβο ως μια έγκαιρη δομή, της οποίας η επιρροή στα παγκόσμια πράγματα ενισχύεται σταθερά. Η στρατηγική πορεία της ενοποίησης κατευθύνεται προς το μέλλον και ανταποκρίνεται στις επιδιώξεις του κυρίου μέρους της διεθνούς κοινότητας της λεγόμενης παγκόσμιας πλειοψηφίας. Ενεργώντας συντονισμένα με βάση τις αρχές της ισότητας, της εταιρικής υποστήριξης και του σεβασμού των συμφερόντων του άλλου, αντιμετωπίζουμε τα πιο επίγοντα ζητήματα της παγκόσμιας και περιφερειακής ατζέντας. Το κυριότερο είναι ότι είμαστε όλοι ομόφωνα με την ίδια φωνή για το μετασχηματισμό μιας πολυπολικής παγκόσμιας τάξης που είναι πραγματικά δίκαιη και βασισμένη στο διεθνές δίκαιο, με σεβασμό στις βασικές αρχές του χάρτη του ΟΗΕ, συμπεριλαμβανομένων των κυριαρχικών δικαιωμάτων και του σεβασμού του δικαιώματος κάθε έθνους στο δικό του μοντέλο ανάπτυξης. Είμαστε ενάντια σε κάθε είδους ηγεμονία που προωθούν ορισμένες χώρες λόγω της αποκλειστικότητάς τους και με βάση αυτό το αξίωμα μιας νέας πολιτικής, της συνέχισης της νεοαπικιοκρατίας. Είμαστε αντίθετοι σε αυτά. Θέλω να αναφέρω ότι η επιθυμία να διατηρήσουν την ηγεμονία τους στον κόσμο, η επιθυμία ορισμένων χωρών να διατηρήσουν αυτή την ηγεμονία έχει οδηγήσει σε μια σοβαρή κρίση στην Ουκρανία. Πρώτα, με τη βοήθεια των δυτικών χωρών, πραγματοποιήθηκε ένα αντισυνταγματικό πραξικόπημα σε αυτή τη χώρα και στη συνέχεια ξεκίνησε ένας πόλεμος εναντίον εκείνων των ανθρώπων που δεν συμφωνούσαν με αυτό το πραξικόπημα, ένας σκληρός πόλεμος, ένας πόλεμος εξόντωσης για 8 χρόνια. Η Ρωσία αποφάσισε να στηρίξει ανθρώπους που αγωνίζονται για τον πολιτισμό τους,
για τις παραδόσεις τους, για τη γλώσσα τους, για το μέλλον τους. Οι ενέργειές μας στην Ουκρανία υπαγορεύονται από ένα μόνο πράγμα. Να βάλουμε ένα τέλος στον πόλεμο που η Δύση και οι δορυφόροι της έχουν εξαπολύσει στην Ουκρανία εναντίον των ανθρώπων που ζουν στον Ντομπάς. Η Ρωσική Ομοσπονδία είναι ευγνώμων στους συναδέλφους της BRICS που προσπαθούν να βοηθήσουν την επίλυση της σύγκρουσης στην Ουκρανία. Η Ρωσική Ομοσπονδία προτείνει η επόμενη σύνοδος κορυφής των BRICS να πραγματοποιηθεί τον Οκτώβριο του 2024 στο Καζάν και θα συμφωνηθούν ημερομηνίες. Το Καζάν είναι πρωτεύουσα του Ταταρστάν. Ταταρστάν είναι μια αυτόνομη δημοκρατία με περίπου 4 εκατομμύρια κόσμο. Το Καζάν είναι πρωτεύουσά του. Έχει βιομηχανία, έχει και πρώτες ύλες, πετρέλαια κτλ. Μιλούν τουρκικά, είναι χριστιανοί οι περισσότεροι, μιλούν τουρκικά. Είναι μια περιοχή με ιδιαίτερη ιστορία. Εκεί, αν δεν κάνω λάθος, είναι και το εργοστάσιο που παράγει τα επιθετικά ελικόπτερα, τα Κάμοφ. Έχει τεχνολογία αυτή η χώρα. Η Τουρκία προσπάθησε, επειδή μιλούν τουρκικά, να κάνει κάτι κόλπα εκεί, αλλά τους τάκοψαν οι καγεμπίτες. Ο Λούλα, αυτό μόνο μπόρεσα να βρω. Αν κάνω εμπόριο με την Κίνα, τότε γιατί να χρησιμοποιώ δολάρια γι' αυτό. Η Βραζιλία και η Κίνα είναι αρκετά μεγάλες χώρες ώστε να χρησιμοποιούν το δικό τους νόμισμα ή άλλο βασικό νόμισμα για τις μεταξύ τους συναλλαγές. Και αυτό πρέπει να ισχύσει, να επεκτείνεται. Λοιπόν, έχω αρκετά δημοσιεύματα γιατί είναι το σημαντικότερο ζήτημα που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στον κόσμο, ασχέτως τις πιθανότητες που έχει να πετύχει στο στόχο της αποδολαριοποίησης ή της δημιουργίας ενός πολυπολικού κόσμου. Πάντως δεν είναι εύκολα τα πράγματα, είναι χώρες με ετερόκλητους πληθυσμούς, αρχές, αξίες, ιστορία, επιδιώξεις. Τους ένωσε η απειλή που θεωρούν ότι δέχονται από τη Δύση, στις ΗΠΑ δηλαδή και από την Αγγλία βασικά. Και το θέμα της, επειδή διάβασα 3-4 άρθρα, το θέμα της διεύρυνσης δεν είναι εύκολο, γιατί θέλουν η διεύρυνση να γίνει με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να μην βάλει η Ρωσία τις δικές της χώρες και να ενισχύσει τη θέση της, να μην κάνει η Κίνα το ίδιο και να ισχύσει περαιτέρω τις δικές της θέσεις, να μην είναι πολύ αντιδυτική η BRICS, ζητάει η Ινδία, γιατί η Ινδία, ξέρετε, έχει δεσμούς και με ανήκει στη Βρετανική Κοινοπολιτεία, αλλά εσχάτως προσπαθεί να ενισχύσει τους δεσμούς της και με τις ΗΠΑ. Η Βραζιλία έχει τα δικά της, οπότε δεν είναι εύκολο εκεί να γεννηθεί το παιδί, έτσι. Θέλει καλή μαμή, να δούμε αν θα υπάρξει. Και επειδή είπαμε για την Ινδία, να δούμε για την επίσκεψη εδώ του φίλου μας, του Ναρέντνα Μόντι. Νέους δρόμους Ραλού Αλεξοπούλου, καταπληκτικό ρεπορτάζ από την Αυτεμπορική. Νέους δρόμους για περαιτέρω ενίσχυση των εμπορικών, επιχειρηματικών, επενδυτικών αλλά και αμυντικών σχέσεων ανοίγει η επίσκεψη του Πρωθυπουργού της Ινδίας Ναρέντα Μόντι στην Αθήνα μεθαύριο Παρασκευή. Η τελευταία φορά που ήρθε ήταν πριν 40 χρόνια, το 1983, τα πρώτα χρόνια διακυβέρνησης του Παπανδρέου, όπου ο ιδρυτής του Πασόκ είχε προσκαλέσει την Ίντερα Γκάντι στα πλαίσια της πρωτοβουλίας των 6 για την παγκόσμια ειρήνη που τότε βρισκόταν στα σκαριά. Οι επαφές μεταξύ των δύο πολιτισμών μας ξεπερνούν τις 2 χιλιετίες. Σε αυτή την εποχή οι δεσμοί μας έχουν ισχυθεί από τις κοινές αξίες της δημοκρατίας, αυτά τα είπαμε και χθες, έτσι. Ο Ναρέντα Μόντι θα βρεθεί στην Αθήνα αμέσως μετά τη Σύνοδο Κορυφής στο Ιωάννησμπουργκ. Αυτό έχει τη δική του σημασία. Η ελληνική πλευρά επιδιώκει την αναβάθμιση των διμερών σχέσεων τόσο σε επιχειρηματικό όσο και σε οικονομικό επίπεδο. Είπαμε, αυτήν την πρωτοβουλία της ελληνικής κυβέρνησης Μητσοτάκη, τη χειροκροτάμε. Πραγματικά αυτή μπορεί να αλλάξει τα δεδομένα στην περιοχή. Και όχι την προχθεσινή ιστορία που κάναμε εδώ με τον Ζελένσκι και με τους άλλους. Αυτή είναι κίνηση δυνατή. Είναι χαρακτηριστικό ότι το 2022 ο όγκος του διμερούς εμπορίου αυξήθηκε κατά 58%, φτάνοντας στο ανώτατο όριο των 1,32 δις ευρώ, που είναι τον υψηλότερο των τελευταίων 5 ετών. Καλά, αυτά είναι ψίχουλα για μια χώρα σαν την Ινδία, έτσι.
με τους δύο λαούς να συνδέονται με σχέσεις από την αρχαιότητα, αλλά και με εμπορικές και διπλωματικές σχέσεις που έχουν αναπτυχθεί μόλις τα τελευταία 70 χρόνια, η σημερινή συγκυρία φαίνεται να αποτελεί χρυσή ευκαιρία για την Ελλάδα να εκμεταλλευτεί τη δυναμική της ταχύτερα αναπτυσσόμενης οικονομίας του πλανήτη, μιας ατμομηχανής που κινείται από 1,3 δισεκατομμύρια ανθρώπων, που είναι ο πληθυσμός της Ινδίας, ο δεύτερος μεγαλύτερος του κόσμου. Νομίζω ότι έχει ξεπεράσει την Κίνα. Η δυναμική της Ινδικής οικονομίας είναι μεγάλη, σε αναζήτηση νέων εμπορικών διαδρόμων. Μετά την έξοδο της Μεγάλης Βρετανίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ινδία αναζητά νέους εμπορικούς διαδρόμους για την εξισορρόπηση του εμπορικού της ισοζυγίου στην ευρωπαϊκή αγορά. Άλλωστε, η χώρα μας έχει αναδειχθεί ως πύλη εισόδου προς την Ευρώπη, τόσο για προϊόντα όσο και για υπηρεσίες. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρατηρείται σε κλάδους κοινού ενδιαφέροντος στους τομείς των εξαγωγών και των επενδύσεων, όπως τρόφιμα και ποτά, βιομηχανικά προϊόντα, καταναλωτικά προϊόντα και άλλα, καθώς και στη διεύρυνση ευκαιριών στον κλάδο της τεχνολογίας, του τουρισμού, των κοσμημάτων κτλ. Έχει μια αναφορά στο τι συνεργασίες μπορούν να γίνουν. Στον αμυντικό τομέα η Ελλάδα και η Ινδία έχουν έρθει πιο κοντά. Στην πολυεθνική αεροπορική άσκηση Ινίοχος 23, με επικεφαλή στην πολεμική αεροπορία της Ελλάδας, συμμετείχαν για πρώτη φορά μαχητικά αεροσκάφη Σουχόι 30 της πολεμικής αεροπορίας της Ινδίας, θηριώδη αεροσκάφη. Παράλληλα, το πολεμικό πλοίο Τσενάι του Ινδικού Ναυτικού έφτασε πρόσφατα στον κόλπο της Σούδας, όπου πραγματοποίησε επίσης άσκηση διέλευσης με το ελληνικό πλοίο Νικηφόρος Φωκάς, τη φρεγάτα. Εκτός από αυτό, ελληνικά μαχητικά αεροσκάφη αναμένεται να συμμετάσχουν για πρώτη φορά στην Ινδική άσκηση Ταράγκ Σάκτη τον Σεπτέμβριο. Σε επιχειρηματικό επίπεδο, οι ινδικές επενδύσεις που ξεχωρίζουν στην Ελλάδα είναι αυτές της GMR Airports Limited, που μαζί με την ΓΕΚ Τέρνα συμμετέχει στο πρόγραμμα κατασκευής του νέου αεροδρομίου στο Καστέλι της Κρήτης, καθώς και επανατές επενδύσεις στον χώρο των τροφίμων. Olympic Foods, Κρετών Άρτος, Κουλουράδες, New Bake του Switch Group. Από ελληνικής πλευράς δεν υπάρχουν αξιόλογες επενδύσεις στην Ινδία. Η Ελλάδα προσβλέπει σε μια απευθείας αεροπορική σύνδεση με την Ινδία, η οποία αφήνει σημαντικές υποσχέσεις και τον τομέα του τουρισμού. Λοιπόν, αυτά έχω πει ότι κατά την άποψή μου θα πρέπει να ζητήσει η Ελλάδα συνεργασία στον τομέα της αυτοκινητοβιομηχανίας. Να παράγονται στην Ελλάδα ηλεκτρικά αυτοκίνητα ή άλλα αυτοκίνητα. Γιατί κάποιος λέει, γιατί τι κακό έχουν τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Κάποιος μίλησε και άσχημα μάλιστα, με ανεδί τρόπο. Έχουμε στην Ελλάδα τη Sunlight, μία από τις μεγαλύτερες και πιο σύγχρονες βιομηχανίες κατασκευής συσσωρευτών. Να συνεργαστούμε, να κάνουμε μια συμπαραγωγή. Εντάξει, μην φοβόμαστε τους Γερμανούς. Οι Γερμανοί και Γάλλοι που είναι ηγέτιδες δυνάμεις στην παραγωγή αυτοκινήτων, δεν θέλουν άλλες χώρες. Λέγεται ότι όταν η Nissan ήρθε στο Βόλο, οι πιέσεις αυτών των δύο χωρών οδήγησαν στο κλείσιμο. Λοιπόν, πάμε πολύ γρήγορα γιατί έφυγε ο χρόνος. Τουρκία. Είδα μια φωτογραφία τώρα, όπως είναι τα πράγματα, ξέρετε, δεν μπορούμε και να διασταυρώσουμε. Δύο τουρκικές φρεγάτες που κινούνται στο Λιβικό πέλαγος, ότι πήγαν σε αυτό το λιμάνι που ο Γιαϊτζή, ο ναύαρχος, είπε ότι το νίκησαν για 99 χρόνια οι Τούρκοι, το διέψευσαν κύκλοι της κυβέρνησης του Βεϊμπά, αλλά στην πράξη είδαμε για πρώτη φορά να πηγαίνουν εκεί τουρκικές φρεγάτες. Είναι ένα θέμα που πρέπει να μας απασχολήσει. Ελπίζω τώρα εκεί να έχουμε κάποιους ανθρώπους να μάθουν τι γίνεται, να πάρουμε και τα μέτρα μας. Τι μέτρα μπορούμε να πάρουμε δεν ξέρω, εν πάση περιπτώσει. Επίσης είδα κάποια στοιχεία από την επίσκεψη του Φιντάν στη Βαγδάτη. Επικεντρώθηκε σε δύο τομείς. Ο ένας τομέας είναι ενεργειακός. Η Τουρκία θέλει να εδραιωθεί στο Ιράκ ως μια χώρα που παίζει ρόλο στην εκμετάλλευση αλλά και στη μεταφορά πετρελαίου στον κόλπο της Αλεξανδρέτας, στο Τζεϊχάν. Επίσης προσπαθεί να βρει τρόπους συνεργασίας με τις ένοπλες δυνάμεις του Ιράκ για να εκδιώξει και τους αντάρτες αλλά και τα πολιτικά στελέχη του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν, του ΠΚΚ, από την επικράτεια του Ιράκ. Είναι ένα τεράστιο θέμα. Πάμε στο επόμενο θέμα γιατί είπαμε ότι δεν έχουμε χρόνο.
Πύλα. Συνεχίζονται οι αναταράξεις. Η Τουρκία, βλέπω τα τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα έψαξα, δεν έχουν, προσπαθούν να διαχειριστούν την δήλωση του ΟΗΕ. Είπαμε ότι η Τουρκία δεν λαμβάνει τίποτα υπόψη της κτλ. Αλλά εν πάση περιπτώσει τον ΟΗΕ το λαμβάνει υπόψη. Και ενώ είχαμε δηλώσεις και από πλευράς ψευδοκράτους και από πλευράς Άγκυρας ότι το έργο θα γίνει γιατί είναι ανθρωπιστικό, στο πεδίο, από ό,τι μιλάω με ανθρώπους κάτω, δεν φαίνεται να υπάρχει ιδιαίτερη κινητικότητα. Εγώ θα ήθελα να επικεντρωθώ στα εξής σημεία. Πρώτον, δεν είναι ανθρωπιστικοί οι λόγοι της κατασκευής αυτού του δρόμου. Δεύτερον, το συγκλονιστικό, δεν το γνώριζα, είναι αυτό που αναφέρεται στην ανακοίνωση του Τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών, ότι οι κάτοικοι της Πύλας αναφέρονται ως πολίτες του Τούδου του ψευδοκράτους. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο στόχος της Τουρκίας με αυτόν τον δρόμο είναι να παρουσιάσουν ότι η Πύλα είναι τουλάχιστον διπλής κυριαρχίας. Δηλαδή κατοικείται από πολίτες του ψευδοκράτους και πολίτες της Κυπριακής Δημοκρατίας. Άρα είναι μεικτής κυριαρχίας σε πρώτη φάση. Και αν ανοίξει ο δρόμος, στέλνουμε κόσμο εκεί, ανατρέπουμε τα δεδομένα και γίνεται τουρκική. Απλά είναι τα πράγματα. Και ξαναλέω, δείτε στο χάρτη, φαίνονται τα όρια της κοινότητας. Έχει μέτωπο στη θάλασσα, άρα βγαίνουν και νοτίως στις νότιες ακτές της Κύπρου και έτσι πλέον θα δικαιούνται σε εισαγωγικά και μέρος των κοιτασμάτων που βρίσκονται νότια. Διότι τώρα ένα επιχείρημα, δεν δεχόμαστε φυσικά την κατοχή, αλλά λέμε έστω ότι προσχωρούμε στη λογική σας. Δεν έχετε ακτές νότια, τι ζητάτε από τα κοιτάσματα? Θα αποκτήσουν λοιπόν με την Πύλα. Είναι τεράστιο το ζήτημα. Και πέραν αυτού θα αποκλείσουν και τις πόλεις που βρίσκονται, Ορόκληνη, Σωτήρα, Αγία Νάπα, Παραλίμνη, Δερίνια. Υπάρχουν εκεί πάνω από 100.000 κόσμος. Αν τις κάνουν θύλακες να μην έχουν επικοινωνία με τις ελεύθερες περιοχές, θα τις φάνε και εκείνες, θα τις τροφήξουν και εκείνες. Τεράστιο ζήτημα. Να δούμε λοιπόν ότι δεν είναι ανθρωπιστικές, είναι καθαρά επεκτατικές και με στρατηγικό στόχο, παρακαλώ. Γι' αυτό η Αθήνα να ανασκουμποθεί και να δει με καθαρό μάτι αυτά που συμβαίνουν εκεί. Είδα την ικανοποίηση του Χριστοδουλίδη για την δήλωση του ΟΗΕ, εν πάση περιπτώσει. Πάμε λοιπόν στο τελευταίο θέμα, γιατί πέρασε ο χρόνος, που είναι η επίσκεψη Ζελένσκι. Καταρχάς, εδώ υπάρχει ένα θέμα. Φέρνεις τον Πρωθυπουργό του Κωσόβου, που το Κόσοβο δεν το έχουμε αναγνωρίσει. Όταν τον φέρνεις εδώ, αυτό δεν συνιστά μια πράξη που κινείται προς την κατεύθυνση της αναγνώρισης? Μα συγγνώμη, δεν είναι ίδια, καμιά περίπτωση δεν είναι ίδια, αλλά έχουμε έδαφος της Σερβικής Δημοκρατίας, το οποίο αποσχίστηκε με την στρατιωτική συνδρομή του ΝΑΤΟ, βομβαρδισμοί και τα λοιπά. Δημοψήφισμα και λέω εγώ είμαι ανεξάρτητος. Κύπρος, εισβολή, στρατιωτική συνδρομή της Τουρκίας και απόφαση είμαι ανεξάρτητο κράτος. Ρωσία, εισβάλλει και αυτή, επικαλείται, είδατε τι είπε ο Πούτιν, τα δικά του. Και δημοψήφισμα και λέει έχω εγώ αυτόνομες δημοκρατίες εκεί πέρα. Πώς από τη μια πλευρά δηλώνεις ότι δεν πρόκειται ποτέ, για το Μητσοτάκη εννοώ, να αναγνωρίσουμε τα προσαρτηθέντα εδάφη της Ρωσίας, και την ίδια στιγμή έχεις τον πρωθυπουργό ενός κράτους, ο οποίος έγινε πρωθυπουργός σε εδάφη που αποκτήθηκαν ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που τα απέκτησαν οι Τούρκοι. Κάτι άλλο ήθελα να πω τώρα,
θα έβαζα ένα συνθετικό μπροστά στα κατεχόμενα και οι Ρώσοι στα κατεχόμενα εδάφη της Ουκρανίας. Τι συμβαίνει εδώ τώρα? Η Ελλάδα είτε ακολουθεί πολιτική αρχών, είτε γινόμαστε Καραγκιός Μπερντέ. Έτσι. Και πώς θα πούμε αύριο εμείς τον ηγέτη μιας άλλης χώρας, μη συναντιέσαι με τον Τατάρ, διότι είναι παράνομο καθεστώς. Γιατί είναι νόμιμο το καθεστώς του Κωσόβου? Δεν μπορώ να καταλάβω. Τώρα, όσο για την παρουσία του Ζελένσκι εδώ, είδα και τη φωτογραφία εκεί με την Ελληνίδα πρόεδρο. Τώρα ξέρετε να σας πω κάτι. Η εκπροσώπηση της χώρας έχει και μία... Όταν είδα τη φωτογραφία αυτή, ο Χομενίδης νομίζω έγραψε ένα σχόλιο, δεν θέλω να αναφέρω. Αλλά εν πάση περιπτώσει τώρα, τι είναι αυτό το πράγμα? Και ο ένας και οι άλλοι, είναι η εικόνα αυτή που κάνει τους Έλληνες να νιώθουν καλά και υπερήφανοι για τη χώρα τους? Και είπαμε, τον έφερες εδώ τον Ζελένσκι, φέρε και τον Χριστοδουλίδη, βάλ' τους δίπλα-δίπλα και πες, εγώ θέλω, καλώ τη διεθνή κοινότητα, να βοηθήσουν τον Ζελένσκι να διώξει τους Ρώσους από τα εδάφη της χώρας του και κατά τον ίδιο τρόπο ζητώ από τη διεθνή κοινότητα να πράξει ακριβώς τα ίδια και να βοηθήσει τον κύριο Χριστοδουλίδη να πετάξει από τα εδάφη του τα στρατεύματα κατοχής που συνεχίζουν να ματώνουν και να πληγώνουν την Κύπρο. Όταν δεν το κάνεις αυτό, τότε αφήνεις την πόρτα ανοιχτή για να καταλάβει η διεθνής κοινότητα για το τι κράτος είσαι και πόσο αξίζεις και του σεβασμού και της υποστήριξης όταν πρέπει. Εντάξει, τώρα για τα άλλα, για τα F-16 και αυτά, να σας πω γιατί γίνονται αυτά. Οι Αμερικανοί δεν έχουν ανάγκη. Ούτε αυτό που έγινε εδώ δεν τα έχουν ανάγκη. Ούτε την υποστήριξη της Ελλάδας στο Ζελένσκι. Το κάνουν για να προκαλέσουν ανεπανόρθωτη βλάβη στις ελληνορωσικές σχέσεις για τα επόμενα 20 χρόνια και να κοιμούνται ήσυχοι. Γιατί η Ελλάδα έχει τώρα, ξέρετε, λόγω ιστορίας και προκαταλήψεων πολλές φορές, έχει μια συγκεκριμένη άποψη ο ελληνικός λαός και η πολιτική. Πριν την εισβολή ο Μητσοτάκης αγκαλιαζόταν με τον Πούτιν στο Σότσι και με τους Έλληνες εκεί. Να το ξαναπώ, αυτή η πολιτική της Ελλάδας, γιατί είπα προχθές για την διαδικασία της συρρίκνωσης του ελληνισμού. Είσαι Έλληνας στη Ρωσία και προσπαθείς να κρατήσεις όρθιο και ακέραιο το εθνικό σου φρόνημα και την εθνική σου ταυτότητα. Να λες με περηφάνεια είμαι Έλληνας μέσα στη Ρωσία. Τώρα, όταν η Ελλάδα θα εκπαιδεύσει τους πιλότους του Ζελένσκι, έτσι, αυτός με τις γραμμούλες και τη σκόνη. Όταν λοιπόν θα τους εκπαιδεύσεις και θα τους τρέψεις εναντίον της Ρωσίας. Άδικος ο πόλεμος, η εισβολή, όλα τα είπαμε, όλα. Σωστά η Ελλάδα καταδίκασε την εισβολή, λάθος η εμπλοκή της στα πολεμικά. Ο Έλληνας που κατοικούν 300.000, άλλοι λένε ότι είναι μισό εκατομμύριο, θα μπορεί με θάρρος να πει εγώ είμαι Έλληνας και είμαι περήφανος για το εθνικό μου φρόνημα στη Ρωσία, ή θα τρώει σφαλιάρες? Τους κάνουμε καλό λοιπόν τους Έλληνες? Οι Έλληνες της Ρωσίας είναι κομμάτι του ελληνικού έθνους. Αυτό εξυπηρετεί τα εθνικά μας συμφέροντα. Και αυτή θα πω μια λέξη, δεν πειράζει, ας με παρεξηγήσετε, αυτή η μπαρούφα που λέει στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Ποια σωστή πλευρά της ιστορίας? Αυτή είναι μια υπόθεση της Ρωσίας και της Ουκρανίας. Από πού και ως πού αφορά την Ελλάδα, ποιος θα κερδίσει τον πόλεμο εκεί. Και εν πάση περιπτώσει, άμα χάσει η Ουκρανία και η Δύση, βρισκόμαστε αυτομάτως στη λάθος πλευρά της ιστορίας. Εμείς γιατί να υποστούμε τις συνέπειες αυτής της ήττας? Έχουμε συμφέροντα σε αυτό που γίνεται εκεί? Δεν συμφωνούμε, το καταδικάζουμε. Μέχρι εκεί. Γιατί να εμπλακούμε περισσότερο και μάλιστα σε πολεμικό επίπεδο? Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω ποιος συμβουλεύει το Μητσοτάκη πραγματικά στην Ελλάδα. Τώρα, άμα υπάρχουν και τίποτα άλλοι, ή εγκάθεται το ξένο στο Υπουργείο Εξωτερικών, ξέρετε τι εννοώ, έτσι.
όχι στην εκπαίδευση των Ουκρανών πιλότων, λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, για εμπλοκή της Ελλάδας στους νατοικούς σχεδιασμούς στην περιοχή κάνει λόγο το ΚΚΕ. Ναι. Από το Μαξίμου υπενθυμίζουν ότι όσα τόνισε ο Πρωθυπουργός απευθυνόμενος στον κύριο Ζελένσκι για τη συνεπή στάση της Ελλάδας από τη στιγμή που η Ρωσία χρησιμοποίησε ως όπλο κατά των ευρωπαϊκών χωρών τόσο τα σιτηρά όσο και το φυσικό αέριο, προκαλώντας μια διεθνή ενεργειακή και πληθωριστική κρίση. Τι σχέση έχουν αυτά τώρα να εμπλακήσεις στον πόλεμο? Εντάξει, τα καταδικάζουμε και αυτά, κάθετα. Γιατί εμπλέκεσαι στον πόλεμο? Το Πασόκ σημειώνει ότι στη διακήρυξη δεν διατυπώνεται μια νέα συνεκτική ευρωπαϊκή πολιτική, ούτε καν δημιουργούνται οι προποθέσεις για τη διαμόρφωση μιας ανανεωμένης δυναμικής για το μέλλον μιας τόσο κρίσιμης για τα ελληνικά εθνικά συμφέροντα περιοχής, στην οποία πάντα διατηρούσε σημαντικό ρόλο. Όσο και αν ο Μητσοτάκης επικαλείται υποκριτικά το διεθνές δίκαιο, δεν μπορεί να κρύψει τις πραγματικές στοχεύσεις της κυβέρνησής του, που είναι η πιο ενεργή και βαθιά εμπλοκή της χώρας μας στον imperialιστικό πόλεμο στην Ουκρανία και γενικότερα στους νατοικούς σχεδιασμούς στην περιοχή, αναφέρουν το ΚΚΕ. Ο ΣΥΡΙΖΑ, λέει, δεσμεύει την Ελλάδα σε περαιτέρω στρατιωτική βοήθεια, σε διμερείς εγγύσεις και στήριξη στην προοπτική για ένταξη στο ΝΑΤΟ, δίνει ξανά διαπιστευτήρια ως πρόθυμος σύμμαχος για την προώθηση των υπερατλαντικών συμφερόντων επί ευρωπαϊκού εδάφους. Τέλος πάντων, κατά τα μούτρα της κυβέρνησης και η αντιπολίτευση. Γιατί πιστεύω ότι η ποιότητα του κυβερνητικού έργου είναι ευθέως ανάλογη με την ποιότητα του έργου της αντιπολίτευσης. Εντάξει. Μάλιστα ορισμένοι λένε ότι η ατυχία του Μητσοτάκη είναι ότι δεν υπάρχει αντιπολίτευση. Γι' αυτό κάνει όλα τα λάθη. Δεν ξέρω τώρα αυτό είναι σωστό, εγώ δεν το πιστεύω αυτό, αλλά εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Την καληνύχτα μας, να είστε όλες και όλοι καλά και εύχομαι, αφού υπάρχει πρόβλημα στην αποτελεσματικότητα των αρμοδίων υπηρεσιών για την κατάσταση, για την πρόληψη, την έγκαιρη κατάσβεση και τελικά των πυρκαγιών, τουλάχιστον να μας βοηθήσει ο καιρός να πέσουν οι άνεμοι για να μπορέσουν να σβήσουν από μόνοι τις φωτιές, αφού δεν μπορούμε να τις σβήσουμε μόνοι μας. Με τις λιγότερες δυνατές ζημιές και σε επίπεδο ανθρώπινων ψυχών και σε επίπεδο ζημιών, υλικών ζημιών εννοώ σε σπίτια και σε επίπεδο καταστροφής των δασών μας. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.